Μόλις φύγαμε από το γυμναστήριο και τώρα πάμε να ρίξουμε μια γρήγορη ματιά στην παραλία. Έχει υπέροχο καιρό. Εδώ έχει κάποια γράμματα που λένε πάνω τεράσας. Δηλαδή τα μπαλκόνια του Παρανά, που είναι το ποτάμι που έχουμε μπροστά μας, ο ποταμός Παρανά. Κατεβαίνουμε λοιπόν αυτά τα σκαλοπάτια για να ρίξουμε μια ματιά στην αμμουδιά. Έχουμε βέβαια πριν φτάσουμε εκεί και ένα εστιατόριο που λέγεται El Mirador Grill and Beer. Δηλαδή, Mirador, πώς να το πούμε, το παρατηρητήριο της μπύρας και του γκριλ. Ναι, εδώ βλέπουμε ότι έχει μπαλκονάκι με θέα τον ποταμό Παρανά και φυσικά την παραλία που έχει κάτω με την αμμουδιά. Οι άνθρωποι αυτή τη στιγμή δεν είναι στην παραλία, πιθανώς γιατί έχει πάρα πολύ ζέστη, πάρα πολύ ήλιο. Έχουμε να πούμε κάτι ενδιαφέρον εδώ, ότι στη συγκεκριμένη πόλη οι άνθρωποι έχουν 2 ωράρια εργασίας. Σπαστό, το λεγόμενο σπαστό. Σπαστό ωράριο. Ναι, έχουν δηλαδή, η αγορά είναι ανοιχτή από τις 8 το πρωί μέχρι τις 12 το μεσημέρι και ξανανοίγει το απόγευμα, ας πούμε 4 με 8, κάπως έτσι το έχουν, γιατί έχει πάρα πολύ ζέστη. Εδώ αυτή τη στιγμή βλέπω μια πινακίδα που λέει ότι απαγορεύεται να περάσεις. Η πλάγια είναι no habilitada, δηλαδή άρα δεν την έχουν ανοίξει. Πήγαμε στο λάθος μέρος, νομίζω. Η συγκεκριμένη παραλία λοιπόν δεν επιτρέπεται αυτή τη στιγμή να έρθει κάποιος να καθίσει ή να κάνει μπάνιο, άρα δεν είναι λόγω ζέστης, είναι γιατί απαγορεύεται. Έχει μια άλλη παραλία από την άλλη μεριά της γέφυρας, δηλαδή έτσι όπως την κοιτάμε αυτή τη στιγμή, αν συνεχίσουμε και περάσουμε από την άλλη μεριά της γέφυρας, έχει μια άλλη παραλία που ενδεχομένως να επισκεφθούμε αργότερα σήμερα. Προς το παρόν όμως έχουμε αυτό το γαλήνιο τοπίο μπροστά μας. Το νερό φαίνεται πολύ γαλήνιο. Η γέφυρα δεν είναι εντυπωσιακή? Πραγματικά πολύ όμορφη. Πάρα πολύ μεγάλη. Συνδέει πρακτικά 2 πόλεις. Δήμους. Μόνο 2 πόλεις. Το Τσάκο και εδώ πέρα. Όχι, Ρεζιστένσια. Το Τσάκο πρακτικά είναι, ας πούμε, η επαρχία, δεν ξέρω πώς να το μεταφράσω. Κυριολεκτικά μεταφράζεται σε επαρχία του Τσάκο, ενώ εδώ είμαστε στην επαρχία του Κοριέντες. Η πρωτεύουσα του Τσάκο απέναντι είναι η πόλη Ρεζιστένσια, αν δεν κάνω λάθος. Μπορεί να κάνω λάθος, όμως θα πρέπει να το επαληθεύσω. Ενώ εδώ η πρωτεύουσα είναι η πόλη που βρισκόμαστε, η πόλη Κοριέντες. Όπως και να έχει, βλέπουμε ότι περνάνε από αυτή τη γέφυρα λεωφορεία, αυτοκίνητα όλη μέρα. Είναι μια γέφυρα που συνδέει πρακτικά ένα πολύ πιο βόρειο τμήμα της χώρας με την νότια χώρα. Ουσιαστικά έρχονται πολλοί και περνάνε αυτή τη γέφυρα και κινούνται προς Buenos Aires ενδεχομένως, αν θέλουν, ή άλλα τμήματα της χώρας. Βλέπουμε ότι έχει και υπαλλήλους που αυτή τη στιγμή σκουπίζουν αυτό το πράσινο ψεύτικο γαζόν, πώς να το πούμε, μοκέτα, ναι. Εγώ θα πω και κάτι ακόμα. Κοριέντες σημαίνει ρεύματα. Όντως. Αλλά εγώ δεν βλέπω ρεύματα. Θα μου πεις, μπορείς να τα δεις με το μάτι τα ρεύματα? Όχι. Αλλά εγώ βλέπω ένα πολύ γαλήνιο νερό που με καλεί να μπω μέσα, αλλά πρέπει να γυρίσουμε στο σπίτι για δουλειά. Και μόλις επαλήθευσα ότι όντως η πρωτεύουσα του Τσάκο είναι η Ρεζιστένσια. Αστραπή είσαι με τις πληροφορίες. Δεν προλαβαίνουμε να κοιτάξουμε από την άλλη και... Γιατί το λέω? Γιατί υπάρχει και μια πόλη Τσάκο, αν δεν κάνω λάθος, και σκεφτόμουν μήπως είναι η πόλη Τσάκο τελικά η πρωτεύουσα του Τσάκο, αλλά όχι, είναι η πόλη Ρεζιστένσια. Αυτό πώς σου φαίνεται? Πολύ ωραίο. Με τραβάει κιόλας έτσι να πάω να καθίσω να φάω, γιατί να πω την αλήθεια δεν έχω φάει για πόσες ώρες, κάτσε να ρίξω μια ματιά να το επαληθεύσω. Κάνουμε fasting. Έχουμε κλείσει αισίως τις 14 ώρες νομίζω. Τέλεια, τέλεια. Η κάψη λίπους πάει καλά και βλέπουμε και μια όμορφη αναπαράσταση, η οποία δεν ξέρω ακριβώς τι δείχνει. Βλέπω κάποια πουλιά. Ψάρια μέσα σε ένα καλάθι κάτω δεξιά, έναν γηγενή πάνω αριστερά και κάποια πουλιά όντως. Λουλούδια, ήλιο. Ο ήλιος. Κάτι αναπαριστά από αυτή την περιοχή εδώ του Τσάκο, φαντάζομαι, την ευρύτερη περιοχή αν θέλεις, και Κοριέντες. Γιατί έχει άλλη μια αναπαράσταση όμορφη. Γενικότερα είναι χαρακτηριστικό της πόλης Κοριέντες. Εχθές ήμασταν με τον Σέρχιο, την Πρισίλα, την Ρίτα και τον Μιγγέλ και μας είπαν ότι στη Ρεζιστένσια, την πόλη δηλαδή απέναντι που βρισκόμασταν χθες, αν περάσουμε τη γέφυρα θα είμαστε ξανά σε εκείνη την πόλη. Είναι χαρακτηριστικό το ότι δεν βανδαλίζουν τα αγάλματα, υπάρχουν πάρα πολλά έργα τέχνης στο δρόμο και είναι πάντα σε άριστη κατάσταση. Να πούμε ότι το συγκεκριμένο εδώ τμήμα, ή μάλλον αυτό το έργο τέχνης που βλέπουμε, έχει κάποια σχέση με τις Ίσλας Μαλβίνας, με τις νήσους Μαλβίνας. Λέει ότι θα επιστρέψουμε στις νήσους Μαλβίνας και θα τις πάρουμε πίσω. Πρακτικά αυτό λένε. Βλέπουμε λοιπόν κάποιο είδους αναπαράσταση για τον πόλεμο που είχε η Αργεντινή με την Βρετανία τότε εκείνη την εποχή. Τραγική ιστορία. Ναι, δυστυχώς ήταν πολύ τραγική ιστορία. Πολλοί νέοι άνθρωποι, άντρες στρατιώτες από την Αργεντινή χάσανε τη ζωή τους, άδικα κατά μία έννοια, αλλά όπως και να έχει το έχουμε ξανασυναντήσει αυτό στην γη του Πυρός, στην Ουσουάια. Εκεί είδαμε πολλές πινακίδες και επιγραφές που έλεγαν οι νήσοι Μαλβίνας είναι δικές μας, Ίσλας Μαλβίνας son Αργεντίνας κλπ. Και αναμένες φωτιές ως προς τιμήν των ανθρώπων που έχασαν τη ζωή τους. Μια φλόγα που κάθε βράδυ καίει εκεί στην γη του Πυρός, στην Ουσουάια.
με όλα τα ονόματα από τους ανθρώπους που χάσαν τη ζωή τους από τους πεσόντες εκεί. Εδώ λειτουργεί. Για να δούμε. Για να δούμε το τεστ. Βλέπουμε βέβαια ότι έχουν αφήσει και νερό για τους σκύλους κάτω. Πολύ καλό αυτό για τους αδέσποτους. Το γεμίζει λίγο περισσότερο ο Κωνσταντίνος για να ανανεώσουμε το νερό των αδέσποτων σκυλιών. Που βέβαια δεν βλέπω και πολλά αδέσποτα σκυλιά. Α, είδα μερικά νομίζω. Μερικά, να πούμε την αλήθεια, να κυκλοφορούν στην πόλη, ναι. Και εδώ δεν υπάρχει ψυχή, έτσι. Ναι, είναι η μιλάμε, έχει πολύ ζέστη, αλλά μου αρέσει τόσο πολύ. Το απολαμβάνω. Και εμένα. Συνεχίζουμε να περπατάμε και βλέπουμε απέναντι στο Boulevard όργανα γυμναστικής. Μου αρέσει που υπάρχει αυτή η λωρίδα με πεζοδρόμιο στη μέση. Ναι. Έτσι ώστε να μπορείς να προλάβεις να περάσεις από την άλλη χωρίς να αγχώνεσαι άμα υπάρχουν πολλές οδοί. Πάντως πραγματικά έχει αρκετά έτσι, όργανα, ας πούμε. Δεν είναι ακριβώς όργανα, αλλά έχει δίζυγο, έχει μονόζυγα και έχει ένα πάγκο, ας πούμε, για να κάνεις κοιλιακούς. Πραγματικά πολύ όμορφο αυτό που ο Δήμος έχει μεριμνήσει για να έχουμε ολόκληρη την παραλιακή οδό πεζοδρομημένη, να έχουμε κάτω φυσικά ανθρώπους οι οποίοι προσέχουν την παραλία. Τουαλέτα, μπάνιο, δημόσιο λέει ότι υπάρχει εδώ και όντως εντοπίσαμε ένα χθες το βράδυ σε άλλη παραλία που δεν είχαμε τραβήξει βίντεο, ήταν πολύ σκοτεινά. Θα τραβήξουμε βίντεο και εκείνη την παραλία, την πιο δημοφιλή σύντομα. Έχει λοιπόν δημόσια μπάνια, τα οποία είναι δωρεάν, έτσι, δεν υπάρχει κάποιος μπροστά, γιατί συχνά στη Λατινική Αμερική υπάρχει ένας άνθρωπος εκεί, το έχουμε πετύχει αρκετές φορές στην Κολομβία. Και στην Ευρώπη. Ναι, ο οποίος σου ζητάει κάποια χρήματα και πληρώνει. Στην Ευρώπη δεν μπορείς να περάσεις καθόλου. Έχει μπάρα. Και πρέπει να βάλεις λεφτά. Ναι, όντως το έχουμε πετύχει αυτό αρκετές φορές, αλλά όπως και να έχει, αυτό ήταν πολύ όμορφο εδώ στην πόλη Κοριέντες. Λοιπόν, δωρεάν δημόσια μπάνια, παγκάκια παντού, πάρκα γυμναστικής, σκιά, όλα αυτά τα δέντρα πραγματικά είναι πολύ στρατηγικά τοποθετημένα εδώ για να μπορούν οι άνθρωποι να καθίσουν κοντά στην παραλία, στη σκιά και να απολαύσουν με την ησυχία τους και δωρεάν αυτό το τοπίο της πόλης. Και λες πραγματικά τι όμορφο να μπορούν οι άνθρωποι να κυκλοφορούν χωρίς να χρειάζεται να πληρώσουν κάτι και να απολαύσουν τη φύση που είναι μέρος της πόλης τους και της πολιτείας τους. Εγώ θα πω και κάτι άλλο που μου έκανε εντύπωση. Γυρνούσαμε χθες το βράδυ στο σπίτι μας και είδαμε αρκετά αργά νέους ανθρώπους να έρχονται με τα καρεκλάκια τους, να βάζουν μουσική από τα αυτοκίνητά τους, από ηχεία και να κάθονται παρέες 4, 5, 10 άτομα στα καρεκλάκια τους, σαν αυτά τα καρεκλάκια που έχουμε εμείς για να βάλουμε στην άμμο στην παραλία. Και κάνανε έτσι την παρέα τους στα πεζοδρόμια, ας πούμε εδώ. Παντού. Συγκεκριμένα. Εδώ έτσι όπως είμαστε. Υπήρχαν καρέκλες παντού, μουσικές. Να πούμε ότι μιλάμε για 12 η ώρα το βράδυ, 1 η ώρα το βράδυ. Δηλαδή οι άνθρωποι βγαίνουν αργά στην Αργεντινή. Δεν υπάρχει τέτοιο φαινόμενο, δεν έχω ξαναδεί πουθενά. Είναι τα πιο νυχτοπούλια, ας πούμε, σε όλο τον κόσμο η Αργεντινή. Πάμε πρώτη φορά που φτάνουμε στο Buenos Aires, μια φορά ερχόμενοι από τη Βραζιλία. Ήταν 12 παρα 10 τα μεσάνυχτα, λέμε, όχι, αμάν, δεν θα μας σταίσουνε, τελείωσε, θα κλείσουν την κουζίνα. Παιδιά, συγγνώμη, λέμε, έχει ακόμα φαγητό. Ναι, εννοείται, τι εννοείται. Αυτοί το πάνε. Ήταν έτοιμοι να πούνε, μόλις ήρθε ο μάγειρας. Μόλις άνοιξε η κουζίνα. Ξεκουραζόταν ο μάγειρας, τώρα έφτασε 12 παρα 10 τα μεσάνυχτα. Ναι, όχι, πραγματικά βγαίνουν έξω αργά και αναρωτιέμαι τι κάνουν το πρωί. Πραγματικά πρέπει να ρωτήσω, θα τους πάρω συνέντευξη. Δεν μπορεί να πηγαίνουν το πρωί στη δουλειά 8 η ώρα το πρωί όταν βγαίνουν. Μέσα εδώ, δεν είναι πολύ όμορφο. Πολύ όμορφο και άγριο έτσι τοπίο. Θα ρωτήσω σε αυτό το σημείο εγώ τον Κωνσταντίνο, επειδή έχουμε επισκεφτεί την Αργεντινή ίδια περίοδο ένα χρόνο πριν. Ήμασταν βέβαια στο Buenos Aires και στην ακτή του Buenos Aires. Έρχεται λοιπόν μια ερώτηση η οποία είναι: προτιμάς τη βόρεια Αργεντινή μέχρι τώρα ή τη νότια, το Buenos Aires? Γιατί νότια είναι η Παταγωνία. Λοιπόν, το Buenos Aires λοιπόν ή εδώ που είμαστε τώρα? Ξεκάθαρα προτιμάω εδώ, αυτό το μέρος. Μου έχει αλλάξει εντελώς τις εντυπώσεις που είχα για την Αργεντινή, γιατί νόμιζα ότι είναι μια χώρα κρύα. Νόμιζα ότι το καλοκαίρι τελικά πραγματικά δεν κάνει ζέστη. Ήμασταν στο Buenos Aires ψάχνοντας την ιδανική παραλία για να ξαπλώσουμε, να απολαύσουμε με την ησυχία μας τον ήλιο. Και πήγαμε πραγματικά σε όλες τις πόλεις που έχει σχεδόν στην ακτή του Buenos Aires. Mar de las Pampas, Carriló, Mar Azul, Villa Gesell. Καλά, εκεί κάτσαμε και πολύ καιρό. Και ήταν πολύ δύσκολο. Δηλαδή, καθόσουν στην παραλία και σε χτυπούσε η άμμος λόγω του ανέμου που σηκώνει την άμμο. Είχε κρύο. Και λες, δεν μπορώ να το χαρώ έτσι. Τελικά έπρεπε να είμαστε εδώ. Εδώ έχει ζέστη, έχει παραλίες φυσικά ποτάμου, δεν είναι θάλασσας. Αλλά μια χαρά. Έχει ο κόσμος κυκλοφορεί έξω αμέριμνος κλπ. Στο Buenos Aires είναι λίγο πιο busy οι άνθρωποι. Δεν ξέρω, βιάζονται να πάνε στη δουλειά τους, τρέχουν. Εδώ είναι πιο χαλαροί. Όμορφο το πεδράκι αυτό.
Ωραία, μου φαίνεται και μια σχετικά ασφαλής πόλη. Δηλαδή, εντελώς ασφαλής μου φαίνεται. Στο γυμναστήριο το πρόσεξες ότι όλοι αφήναν τα κινητά τους από εδώ και από εκεί και φεύγανε? Και τα φορτίζανε από εδώ και από εκεί, σε μπρίζες που ήταν μακριά από τους ίδιους. Άρα υποθέτω ότι υπάρχει μια σχετική ασφάλεια στην πόλη. Ναι, φαίνονται πολύ χαλαροί άνθρωποι. Μάλιστα, παρατηρώ το φαινόμενο με τα καρεκλάκια εδώ. Κάποιοι έχουν φέρει τα καρεκλάκια τους. Ήδη. Είναι νωρίς το μεσημέρι. Εδώ. Έχουν φέρει τα καρεκλάκια τους κάποιοι άνθρωποι και κάθονται εδώ στη σκιά. Φέρανε το μάτε τους από το σπίτι, ζεστό νερό, θερμός, μάτε και θα πίνουν το μάτε τους. Εν τω μεταξύ, συχνά πίνουν ζεστό μάτε, παρόλο που έχει ζέστη. Οι μεγαλύτεροι σε ηλικία συνήθως πίνουν ζεστό, ενώ οι νεότεροι πίνουν τερερέ. Αλλά εδώ βλέπουμε ένα άγαλμα από μακριά, δεν ξέρω αν το. Πιθανώς κάποιου πολιτικού. Αν το βάζω και σωστά, γιατί δεν βλέπω κιόλας από την αντιλιά. Αλλά ήθελα να πω για άλλη μια φορά ότι εκπλήσωμαι γιατί βλέπω ότι στο Boulevard περπατήσαμε λίγη ώρα, δεν σταματήσαμε νομίζω να τραβάμε βίντεο και βλέπω ξανά μονόζυγα και όργανα γυμναστικής. Βέβαια βλέπω και ένα βαν. Αλλά πίσω από το βαν τι βλέπουμε? Τα όργανα γυμναστικής. Εδώ βλέπω και το όνομα του ανθρώπου που έχει το van που λέει Rosa.nomade. Άρα νομίζω είναι και αυτοί σαν εμάς κάποιοι άνθρωποι που ταξιδεύουν μόνιμα και ας πούμε κάνουν κάποια δουλειά. Φαντάζομαι ότι πουλάνε κοσμήματα, γιατί χθες νομίζω τους είδα τους ανθρώπους να πουλάνε κάτι. Τους συγκεκριμένο van, ναι, το θυμάμαι χθες το βράδυ. Να τα λοιπόν και τα όργανα γυμναστικής στο Boulevard, στο οποίο μπορεί κάποιος να περπατήσει έτσι πεζός, πιθανώς να επιτρέπει και με το ποδήλατό σου να κυκλοφορήσει. Εμένα τι μου κάνει μεγάλη εντύπωση. Δεν ήξερα τι σημαίνει Boulevard για αρκετά χρόνια. Και έμαθα στην Παραγουάη πριν από ένα μήνα περίπου που μου λέει ο φίλος μου ο Φέληξ, εδώ θα περπατήσουμε στο Boulevard. Και λέω ποιο Boulevard? Μου λέει αυτό εδώ. Και δεν νομίζω ότι υπάρχει ακριβής μετάφραση στα ελληνικά. Είναι το πεζοδρόμιο ανάμεσα σε δύο δρόμους. Αν γνωρίζετε κάποια ορολογία στα ελληνικά, πείτε μας για να ξέρουμε κι εμείς. Αυτό είναι το Κολέχιο Πίο Ενδέκατο. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτή η ονομασία, αλλά φαίνεται ουσιαστικά πολύ φυσικό. Είναι ένα τεράστιο κτίριο το οποίο έξω έχει ένα γήπεδο ποδοσφαίρου με γρασίδι, δέντρα. Μου έκανε εντύπωση, έτσι. Είναι λίγο. Ναι, μεγάλη αυλή. Ναι, σαν σχολείο από χωριό, δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω.